Διαμαντίδης η reverse κίνηση. Διαμαντίδης. Βήμα πίσω. Μπάλα στο καλάθι. Διαμαντίδης ψηλά για τον Λάστε! Απίστευτη φάση! Αυτός ο τεράστιος παίκτης. Επαναφορά του Ολυμπιακού, baseball πάσα του Λοτζέσκι για το Σπανούλη, προλαβαίνει την μπάλα αυτός. Εκτελεί, είναι άστοχος, 65-67, μεγάλος νικητής ο Παναθηναϊκός, 2-2 και το πρωτάθλημα θα κρυφθεί την επόμενη Τετάρτη στο ΑΚΑΡ. Η σειρά πήγε λίγο περίεργα, γιατί κερδίσαμε, χάσαμε στην έδρα μας, πήγαμε, κάναμε το break. Έτσι είναι. Δεύτερο rebound του Παναθηναϊκού, 3 έχει ο Ολυμπιακός. Μασιούλης θα διεισδύσει. Ο Βλάς Μιχάρη για τον Διαμαντίδη, θα περάσει το παιχνίδι. Θα συμμετέχει το Μιχάρη. Κλέβει ο Διαμαντίδης. Κλέβει ο Διαμαντίδης. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Τελείωσε μια δύσκολη χρονιά. Όλα πήγαν καλά και συνεχίζουμε. Τελευταίο λεπτό του αγώνα, Σπανούλης. Κόβεται από το Διαμαντίδη. Νομίζω ότι τελειώνει το παιχνίδι, τολμώ να πω. Εδώ. Να πάω, εδώ είναι η οικογένειά μου.